Με χιλιάδες δρομείς γέμισε το βράδυ της Κυριακής το κέντρο της Θεσσαλονίκης στα πλαίσια του πρώτου Διεθνή Νυχτερινού Μαραθώνιου και του πρώτου δρόμου υγείας 5 χιλιόμετρων που διοργάνωσε ο Δήμος Θεσσαλονίκης. Αυτός ο μικρός ο εγγονός μου που τρέχει είναι κάτω των 12 ετών και έτσι δεν έχει και αριθμό. Αλλά δεν τον βρήκα. Αυτός είναι Τζαλαμπέτης πολύ. Σας αρέσει η πόλη σήμερα όπως είναι? Εσάς δεν σας αρέσει? Πολύ. Και βέβαια μου αρέσει και όλο τον κόσμο αρέσει. Πρώτος στα 5.000 μέτρα ήταν ο Κύπριος Μάριος Αποστολίδης που ανήκει στην Ολυμπιάδα Κομοτηνής, με δεύτερο τον Στάθη Μαυριδόπουλο και τρίτο τον Απόστολο Παύλου του Τρίτον. Στις γυναίκες της ίδιας διαδρομής πρώτευσε η Δήμητρα Ιορδανίου του Ηρακλή, με δεύτερη τη Γεωργία Σταμούλη του Αγρινίου και τρίτη την Γεωργία Σιμακίδου. Στον ημαραθώνιο πρώτευσε ο Γιάννης Παπαδόπουλος του Γάσκελκης, με δεύτερο τον Δημήτρη Τσιούνη της Πύλης Τρικάλων και τρίτο τον Αντώνη Παπαδημητρίου του Άρη. Στις γυναίκες του μαραθωνίου, η 39χρονη Βασιλική Καραγεωργάκη του ΣΑΠ Νεάπολης Θεσσαλονίκης, με δεύτερη την Τάρια Τισέγκο του Λαγκαδά και τρίτη την Αθηνά Σταμούλη του Αγρινίου. Ένας φανταστικός αγώνας, μια πρωτότυπη διοργάνωση. Είναι πρώτη φορά που τρέχω βράδυ σε πόλη σε αγώνα. Είχε πάρα πολύ κόσμο σε όλη τη διαδρομή. Οι διοργανωτές είχαν ανοίξει καλά τους δρόμους και είμαι πολύ ευχαριστημένος και χαρούμενος που έτρεξα εδώ. Ήταν μια πολύ πρωτότυπη εμπειρία. Έχω τρέξει πάρα πολλούς αγώνες, ποτέ όμως τέτοια ώρα και ποτέ μέσα στο κέντρο μιας μεγάλης πόλης όπως είναι η Θεσσαλονίκη. Η πόλη μας χρειάζεται τέτοιους αγώνες και ελπίζω την επόμενη χρονιά να έχει ακόμη περισσότερες συμμετοχές. Καταρχάς ήταν ένα πολύ ωραίος αγώνας, είναι αρπαστικός. Μέχρι τα τελευταία 30 μέτρα κρίθηκε πρώτη θέση. Κάναμε πολύ καλό συναγωνισμό με το Στάθη. Ήταν ο πρώτος μου νυχτερινός αγώνας σε δρόμο. Μου άρεσε πάρα πολύ. Αν και μπαίνανε κόσμος μέσα, εντάξει. Ήταν τα απρόπτα που συμβαίνουν. Κάθε πόδι σε καλό. Ναι. Ήθελα να ευχαριστήσω για αυτή την όμορφη διοργάνωση. Είχε πάρα πολύ κόσμο. Το αγκάλιασαν οι Θεσσαλονικείς, εύχομαι να συνεχίσει. Και εγώ προσωπικά ήθελα να ευχαριστήσω τον Ηρακλή, την ομάδα που με υποστηρίζει. Πολλοί κόσμος, εντυπωσιακός αριθμός αθλητών και αθλητριών τόσο στην μαραθώνιο όσο και στα 5 χιλιόμετρα, αλλά και οργανωτική επιτυχία που στηρίχθηκε στις φιλότιμες προσπάθειες των εκατοντάδων εθελοντών, ήταν τα χαρακτηριστικά των αγώνων που παρακολούθησαν χιλιάδες πολιτών. Πολύ ωραία διοργάνωση. Κάτι μοναδικό να βλέπεις την πόλη άδεια και να ανήκει στους πεζούς και σε όλα τα άτομα της πόλης. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά με αναπηρία στη χώρα μας που κάνουν παρόμοιες δραστηριότητες. Απλά πρέπει κάποια στιγμή η πολιτεία, η κοινωνία, εσείς, τα μίντια να αναδείξετε την προσπάθειά τους, γιατί το κάνουν πρώτα απ' όλα γιατί το γουστάρουν, τους αρέσει, αλλά και γιατί είναι πολύ καλό παράδειγμα σε σχέση με άλλα θέματα που δείχνονται κατά καιρούς. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο και στους διοργανωτές και στους εθελοντές και σε όσους συμμετείχαν βέβαια. Ο στόχος αυτός είναι να τρέξουμε ένα μαραθώνιο. Κάναμε μια πρόβα σήμερα στα 21 χιλιόμετρα. Επίπονο, για να πω την αλήθεια, τα καταφέραμε. Ο δρόμος υγείας των 5 χιλιόμετρων ήταν αφιερωμένος στην Α21, μια μη κυβερνητική οργάνωση που έχει ως στόχο την υπεράσπιση των θυμάτων της ανθρώπινης εμπορίας. Πολύ χαρούμενοι για την ευκαιρία που μας δόθηκε. Πραγματικά αξίζει να τρέχουμε για την ελευθερία γυναικών και παιδιών που είναι θύματα εμπορίας ανθρώπων. Πραγματικά δεν το έχω ξανακάνει, αλλά όλο αυτό που κάνουμε μας ενέπνευσε να τρέξουμε όλα αυτά τα χιλιόμετρα και να διακηρύξουμε ότι είμαστε ενάντια στην εμπορία ανθρώπων. Σημαντική στην διάρκεια της τηλεοπτικής μετάδοσης από τη TV100 των αγώνων ήταν η αρρωγή του μαραθωνοδρόμου Γιώργου Χριστάλη που συμμετείχε στο πάνελ της εκπομπής. Αν δεν μπεις μέσα στη διαδρομή να νιώσεις τη θετική ενέργεια που μπορεί να σου δώσει ο κόσμος, δεν μπορώ να στο μεταφέρω, παιδιά. Πραγματικά είναι η ελληνική γλώσσα, αν και είναι πάρα πολύ πλούσια, δεν μπορώ να σας μεταφέρω τα συναισθήματα. Ο πρώτος νυχτερινός του μαραθώνιος αποτέλεσε ένα μεγάλο αθλητικό, πολιτιστικό, κοινωνικό αλλά και τουριστικό γεγονός που φιλοδεξεί να αποτελέσει θεσμό και να αναβαθμίσει το κέντρο της Θεσσαλονίκης.